Χριστός Ανέστη. Έχουμε κάποια αλλαγή στη σύνθεση του πάνελ. Καταρχήν ήταν προγραμματισμένο να είναι εδώ κοντά μας ο πρωτοπρεσβύτερος πατήρ Κωνσταντίνος Στρατηγόπουλος, αλλά γνωρίζουμε ότι περνάει μια μεγάλη δυσκολία σε θέματα υγείας. Ακολούθως προσθέθηκε ο πατήρ Γεώργιος Γεωργακόπουλος, είναι ο αδερφός του Μητροπολίτη Δημητριάδος που ήταν πριν, αλλά και αυτός ένα έκτακτο γεγονός το κρατάει σήμερα μακριά, αλλά μας έχει δώσει την εισήγησή του, ένα μικρό κείμενο, το οποίο θα διάβαζε σήμερα. Θα το διαβάσω εγώ αυτό αργότερα. Κοντά μας είναι τρεις κληρικοί από τη Σερβία. Είναι ο πατήρ Γαβρίλ Βούτσκοβιτς, ηγούμενος της Ιεράς Μονής Λεπάβινα. Ο πατήρ Γαβρίλ είναι εξειδικευμένος στη σχέση αυτή που θα αντιμετωπίσουμε σήμερα σαν θέμα, τη θέση δηλαδή του ποιμένα και του user. Ο ίδιος έχει και internet website, έχει και Facebook, έχει διάφορους τρόπους για να επικοινωνεί με τους ανθρώπους και μάλιστα διαλόγους που έχει αναπτύξει μέσω του ίντερνετ τους έχει δημοσιεύσει και σε βιβλία. Έχει εκδώσει βιβλία δηλαδή με τους διαλόγους αυτούς. Θα είναι πολύ χρήσιμο να ακούσουμε τι έχει ζήσει ο ίδιος στη σχέση του με τους users. Ακολούθως είναι ο πατήρ Γεώργιος Σχοινάς, είναι εφημέριος της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, στον Άγιο Δημήτριο Λουμπαρδιάρη, ένα μικρό παρεκκλήσιο κάτω από την Ακρόπολη. Ο πατήρ Γεώργιος αναπτύσσει μια ιδιαίτερη δράση με τους νέους ανθρώπους και έχει Facebook, μέσω αυτού λοιπόν επικοινωνεί με νέους ανθρώπους και κυρίως με emails. Αυτό έχει επιλέξει μέχρι τώρα. Θα μας πει όμως ο ίδιος ότι και έχει δει και άλλα πράγματα που θέλει να κάνει. Και τέλος, δίπλα μου είναι ο πατήρ Νεκτάριος Μαμαλούγκος, νέος κληρικός, ο ίδιος είναι επιστήμον φυσικός, τα τελευταία 2 χρόνια έχει χειροτονηθεί και πρόσφατα διορίστηκε σε ένα μικρό παρεκκλήσιο που είναι δίπλα στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, κοντά στην Οδό Ακαδημίας. Ο πατήρ Νεκτάριος ήταν ένας πρωτοπόρος στα θέματα ψηφιακής βιβλιοθήκης. Εμείς νεότεροι αυτόν είχαμε να διαβάζουμε κείμενα ποιμαντικά στην ιστοσελίδα που είχε το Νεκτάριος GR. Τώρα έχει ακόμα 2 ιστοσελίδες, το Πορφύριος GR και το padiamantis.org. Θα μας μιλήσει λοιπόν ο ίδιος για το τι έζησε στην ανάπτυξη αυτών των ιστοσελίδων, τι ανταπόκριση είχε, τι είδε, τι κατάλαβε στη σχέση του αυτή μέσω των διαδικτυακών των πυλών με τους users, δηλαδή τους ανθρώπους που διάβαζαν τα κείμενα τα οποία ο οποίος έβαζε μέσα στο κείμενο, μέσα στο ίντερνετ. Θα ακούσουμε λοιπόν τι έχουν να μας πούν 5 λεπτά ο καθένας. Θα διαβάσω το κείμενο του πατρός Γεωργίου εγώ ακολούθως και μετά καλό είναι να υπάρξουν ερωτήσεις γιατί είναι ένα κρίσιμο θέμα, το θέμα αυτό του ποιμένα και του εκάστε user μέσω του ίντερνετ. Να μην ξεκινήσουμε πρώτα για 5 λεπτά, αν μπορεί, ο πατήρ Γαβρίλ. Ο πατήρ Γαβρίλ από τη Σερβία.